Είτε ανοίγει το γκάζ είτε είναι εκεί προχωράει. Τα ίδιο πίπεδο ανοίγει πάντα. Πάντα το βλέπω να μην τραβάει το γραφείο ψηλά, αυτό παίζει αμήκη παιδί. Να φέρει κόρπα μέσα. Και δεν πέτυχε με τη σέλα έτσι. Θα το κάνει σε λίγο αυτό. Θα τρέχει αυτό, Ρε τι έπαθε ρε μαλάκι σου ρε έτσι, το είδες? Ποιο? Από κάτω ρε, από κάτω. Όχι ρε μαλάκα. Το ψυγείο είναι. Θα του κολλήσει του μαλάκα. Που δεν τα αρχίτα δεν ξέρει μαλάκα. Και τα παιδάκια δεν περνάνε. Είναι τον πρωταθλητή της Ελλάδας. Φίλε, έχει καιρό να κάνει προπόνηση ο πρωταθλητής μας. Δεν σβήσε πάλι, δεν όρθωσα. Γαμάει, αυτός είναι! Δώσε! Αυτός είναι ο Πέτρος, Πήρε φόρα και δεν μ' αρέσει αυτό. Θα με ρίξει κανένα πέλι μέσα. Τι θα κάνει? Τι θα κάνει για τους γύρους? Όχι. Θα κάνει θα ξεκουραστεί. Μετά δεν θα κάνει. Πρωταθλητής μας. Πρωταθλητής μας, δεν πρέπει να ζωρείτε. Πώς θα πάει στο έτσι. Κάτι δεν το χάνω. Είναι ο μαλάκας μέσα στο δίνει. Να το βάλουμε εκεί που ακούει τι λες. Θα το μίσω. Ω, πάει και για άλλο. Τώρα του κόλλησε. Θα σωρούν τα στοιχεία. Ω, φίλε, ποιος είναι ένας ο Σπύρος τώρα, δεν ζήσω.